Από το Μάιο του 2021 έχουμε την έγκριση του ΣΑΓΕ για την αναβάθμιση των πυραυλικών συστημάτων M270-ML-RS. Υπενθυμίζουμε ότι με απόφαση του Συμβουλίου Αρχηγών Γενικών Επιτελείων έχει εγκριθεί η ενεργοποίηση σχετικού υποπρογράμματος για τον εξυγχρονισμό του οπλικού συστήματος MLRS και ελέγχθηκε από τότε ότι βρισκόμαστε σε εξέλιξη για τις διαδικασίες από τις αρμόδιες υπηρεσίες του Υπουργείου Εθνικής Άμυνας. Αυτό το είχε επιβεβαιώσει ο ίδιος ο Νίκος Παναγιωτόπουλος, απαντώντας σε σχετική ερώτηση στη Βουλή με θέμα «Προοπτική αναβάθμισης εκτοξευτών από τους M270-ML-RS ή προμήθειας αναβαθμισθέντων αντίστοιχων αυξημένου ωφελήμου βεληνικούς». Μέχρι σήμερα δεν έχουμε ακούσει όμως καμία εξέλιξη στο θέμα αυτό, που είναι άκρο σοβαρό για την άμυνα των ίσων μας και του οχυρού Εύρος. Πληροφορίες στον ελληνικό τύπο είχαν αναφέρει για την πιθανότητα απόκτησης άγνωστου αριθμού πυραυλικών συστημάτων MLRS από τα αποθέματα των ΗΠΑ στην Αριζόνα, ενώ κάποια στιγμή συζητήθηκε η αναβάθμιση των ήδη υπαρχόντων ελληνικών συστημάτων με ταυτόχρονη αύξηση του βεληνικού των πυράβλων σε 250 χιλιόμετρα. Και οι δύο προτάσεις μαζί πάντως θα ήταν πιθανόν η καλύτερη εξέλιξη στο φλέγον θέμα της αναβάθμισης και απόκτησης επιπλέον συστημάτων MLRS, τα οποία σε περίπτωση πιθανής ελληνοτουρκικής κρίσης θα έκριναν πολλά στο πεδίο της μάχης. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, μπορείτε να κάνετε like και εγγραφή στο κανάλι μας για να λαμβάνετε πρώτοι όλες τις νεότερες εξελίξεις. Μην ξεχνάτε να μας κάνετε σχόλια με την άποψή σας, καθώς η γνώμη σας είναι πολύ σημαντική για μας.